Τιμικουκοβέση, αντιμικοκοβέση, τι μας έκανες, τα είχαμε τακτοποιήσει τα πράγματα, μια χαρά και ήρθες εδώ πέρα και μας τα έκανες, χάσαμε τα αυγά και τα πασχάλια. Δεν πήγε, γιατί δεν πήγες μόλις στη Ρουμανία, στη Ρουμανία έπρεπε να πας, για πρώτα έπρεπε να πας στη Ρουμανία, η πατρίδα σου δεν είναι, τι ήρθες εδώ να κάνεις. Εδώ έρχεσαι να έρθεις εδώ για διακοπές, να έρθεις να πάμε να σε κεράσουμε ένα τσίπουρο, να έρθεις να σε κάνουμε κάτι της. Άκουσε εκεί τώρα με έχεις βάλει με ένα κοτσάμα αντιπρόεδρο, ρε, κοτσάμα αντιπρόεδρο στον ΟΠΕΚΕΠΕ που μπήκαμε με ΑΣΕΠ, αλλά υπήρχαν και 4-5 άλλοι που είχαν ένα βιογραφικό από εδώ μέχρι το απέναντι πεζοδρόμιο. Ναι, αλλά εγώ έδωσα συνέντευξη και ήμουνα ο καλύτερος στη συνέντευξη. Εγώ στη συνέντευξη ήμουνα ο Τζάμι, ο πρώτος, τα απάντησα όλα. Μου είπανε, τι είσαι εσύ, τι είσαι μέρος του κόμματος, είπα είμαι. Είσαι ψηφοφόρος της Νέα Δημοκρατίας, είπα είμαι. Μου λένε θα μαγειρεύουμε ας πούμε διάφορα φαγητά, γιουβέτσια, σκορδαλιές και τέτοια. Λέει θα μαγειρεύουμε, έχω μάθει να μαγειρεύω, έχω πάει πρώτα στη μάνα μου να πούμε, μετά πήγα αγροτοσυνδικαλιστής, μετά έκανα και ένα φεγγάρι να μπω στο ΤΕΙ και μετά μόλις παντρεύτηκα πήγα και στην πεθερά μου να πούμε 4 μήνες και έχω μάθει όλα τα φαγητά απ' έξω. Και η μάμπαλη την μπορώ να σου φτιάξω άμα θέλεις. Ναι, ωραία. Τότε περνάς τους άλλους που έχουν 4 μέτρα βιογραφικό. Δεν πιάνει το βιογραφικό τους εσύ, τα είπες ωραία. Αυτοί δεν ξέραν να μιλήσουν, παιδί μου. Είπαν ότι δεν είναι καν ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας και μάλιστα δεν πάνε, λέει, στις εκλογές να ψηφίσουν. Πώς δεν γίνεται, ρε φίλε, γίνεται να πας στις εκλογές να μην ψηφίσεις και να σε πάρουμε εμείς να σε κάνουμε πρόεδρα στον ΟΠΕΚΕΠΕ, αντιπρόεδρα. Πώς θα γίνει δηλαδή αυτό, δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να ψηφίζει Νέα Δημοκρατία. Γίνεις δικό μας παιδί, κολλητός, κολλητάρι. Να έχουμε να τρώμε, να πίνουμε, να γλεντάμε. Πίνουμε τις τσικουδιές μας, τους φραπέδες μας, να πηγαίνουμε στο χασάπι, να κόβουμε να πούμε 20 σπαλομπριζόλες, μοσχάρι, γάλακτος, να πηγαίνουμε να το κάνουμε αντικριστό στην Κρήτη πάνω στα νόγια εκεί, στα μητάτα, στα μετόχια που έχουν αυτοί, έτσι, τα πέτρινα, βγάζουμε και τις γραβιέρες που έχουμε μέσα 500 χρόνια να πούμε ορίμανσης, αντιφάμα να πιούμε και 25 βαρέλια τσικουδιά, να γίνουμε γκολ, να κουτρουβαλήσουμε από το ψιλορίτι να φτάσουμε κάτω χωρίς να καταλάβουμε σκαλοπάτι κανένα. Έτσι είναι τα πράγματα. Και έρχεσαι εσύ, όχι, εσύ θα την πάρεις τη δουλειά. Τέλος, εσύ θα την πάρεις. Και την πήρατε τη δουλειά. Την πήρα τη δουλειά, ψήφισα. Εγώ ψήφισα Νέα Δημοκρατία. Ήμουν και μέλος του κόμματος. Την πήρα τη δουλειά γιατί θέλουμε να έχουμε, νομίζω ότι την πήρα αξιοκρατικά τη δουλειά. Την πήρα αξιοκρατικά, έτσι όπως προβλέπετε. Και για το μισθό, τι προβλέπετε για το μισθό, κύριε Αντιπρόεδρα? Για το μισθό, τα προβλεπόμενα. Δηλαδή, ποια είναι τα προβλεπόμενα? Τι μισθό παίρνετε? Ένα μισθό παίρνω. Ό,τι προβλέπετε. Τι προβλέπετε? Τα μεικτά θέλετε ή τα καθαρά? Γιατί έχω και τα μεικτά, έχω και τα καθαρά. Πες μας τα μεικτά. Τα μεικτά είναι 3.200 τόσο. Δηλαδή 3.248 και 67. Τα καθαρά είναι 5.800. 5.800 τα καθαρά, γιατί παίρνουμε κάτι εκτός έδρας, παίρνουμε κάτι για τα αυτοκίνητα, παίρνουμε κάτι για τις διαμονές στην Αθήνα, παίρνουμε κάτι για το ενίκιο, παίρνουμε από εδώ και από εκεί κάτι για τα διόδια, παίρνουμε κάτι για τις ψαροταβέρες, πάμε και τρώμε τους ροφούς μας, παίρνουμε, δηλαδή πάει 5.800 ας πούμε. Και μόνο αυτά παίρνετε. Εντάξει, αυτά, τι βγάζουμε, λίγο δύσκολα, αλλά τι βγάζουμε, δεν είναι. Μερικές φορές φτάνουν τσιμα-τσιμα στο μήνα. Αλλά τα υπόλοιπα κάνουμε και μια οικονομία, κόβουμε, δεν παίρνουμε μπέρμπερι δηλαδή, δεν παίρνουμε από το στρόγγυλο κουστούμι, ξέρω εγώ, από το Giorgio Armani, παίρνουμε κάτι β' διαλογής εκεί πέρα και τι βγάζουμε, εντάξει. Μάλιστα. Και τι άλλο. Ναι, αλλά εγώ βλέπω ότι εδώ έχετε. Και πάτε στη δουλειά. Πάτε. Πάμε. Πάτε κάθε μέρα, δηλαδή όπως πάτε όλοι οι πάλι. Εντάξει, πάμε.
κάπως πάμε. Δηλαδή όταν περνάω από εκεί και πάω για καφέ, μπαίνω και μέσα και πάω και μπαίνω στη δουλειά, ρωτάω παιδιά καλά είσαστε και τέτοια, ναι, ωραία, ρε, κάτω θα είμαι. Και έχω περάσει όμως από τη δουλειά, πέρασα, ήταν εκεί όλοι οι υπόλοιποι. Οι υπόλοιποι ήταν εκεί, το κατώτερο προσωπικό. Στον πρόεδρο δεν τον ενοχλούσε πολύ, γιατί δεν ήταν και πολύ εκεί αυτός. Εγώ δηλαδή μπορεί να πήγαινα, καμιά φορά έχει τύχει να πάω και 7 στις 7. 7 δηλαδή, 7 μέρες από 7 λεπτά. Κάθε μέρα. Ναι, πήγα και Σαββατοκύριακα. Γιατί είχα ξεχάσει, τη μία μέρα είχα ξεχάσει να μου τα γυαλιά μου και την άλλη μέρα τα κλειδιά μου. Και αναγκάστηκα και πήγα και τα Σαββατοκύριακα. Για να τα πάρω. Γιατί ξεκίνησα από Θεσσαλονίκη και γύρισα από τη Λαμία. Κατάλαβες. Τα ξέχασα τα κλειδιά, γύρισα πίσω, άρα πήγα. Πήγα 7 στις 7. Εντάξει, μου είπανε άμα θέλω να γράψω υπερορία και τους είπα όχι τα χαρίζω, δεν θέλω να ζημιώσω το κράτος, ας πούμε, και δεν πήρα την υπερορία. Αλλά όμως πήγα 7 στις 7. Καμιά φορά διοίκηση κάνουμε και βουλευτά δεν πάμε και κάθε μέρα, διοίκηση κάνουμε, διοίκηση ασκούμε. Ναι, διοίκηση ασκείται, αλλά όμως πρέπει να πηγαίνουμε για καμιά φορά στη δουλειά. Διοίκηση σημαίνει ότι πάω κάθε μέρα, ασκώ διοίκηση, διοικώ. Εντάξει, και όταν δεν είστε στη δουλειά που είστε, μπορεί να είμαι στη Θεσσαλονίκη. Και τι κάνετε στη Θεσσαλονίκη? Έχετε δουλειά στην Αθήνα και πάτε στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα μια τόσο σοβαρή δουλειά με αυτόν τον σπουδαίο οργανισμό, ας πούμε, βγάζει 3 δισεκατομμύρια, 3,5 δισεκατομμύρια το χρόνο σε επιδοτήσεις που έχετε να ελέγξετε 600.000 αριθμοί. Ποιος θα τα ελέγξει αυτά? Υπάρχει διοικητικό προσωπικό. Εμείς ασκούμε διοίκηση. Εμείς είμαστε το από πάνω, το όργανο, το καπέλο είμαστε εμείς. Υπάρχουν από κάτω τα πόδια, τα χέρια, υπάρχουν τα στομάχια που σπάνε και ακροδάχτυλα και τέτοια, οπότε την κάνουν αυτή τη δουλειά. Ναι, την κάνουν αυτή τη δουλειά, αλλά και εσείς πρέπει να ελέγξετε αν όντως αυτή τη δουλειά την κάνουν αυτή σωστά. Και ωραία, και πήγαινε στη Θεσσαλονίκη και τι κάνετε ακριβώς στη Θεσσαλονίκη που πάτε δηλαδή? Τι κάνετε? Έχω και μια εταιρεία, μια κτηνοτροφική μονάδα. Έχετε και κτηνοτροφική μονάδα. Και από ό,τι βλέπω εδώ έχετε βάλει μέσα όλα τα μέλη της οικογένειας στη κτηνοτροφική μονάδα. Ναι, δεν θυμάμαι καλά. Έχω μια τέτοια μια κίνη και βλέπω ότι έχετε πάρει και επιδοτήσεις. Έχετε πάρει επιδοτήσεις από τον ΟΠΕΚΕΠΕ, τις οποίες υπογράψατε εσείς. Αυτό δεν είμαι πρόχειρος, δεν είχα προετοιμαστεί γι' αυτό, δεν είμαι πρόχειρος να σας το πω, αλλά δεν λέω, σας πιστεύω, αφού το λέτε εσείς σας πιστεύω, αλλά δεν είμαι πολύ πρόχειρος να το πω αυτή τη στιγμή. Άμα γίνει καμία στραβή και πάμε δικαστήριο, δεν ξέρω τότε πώς θα το δω το θέμα. Μπορεί και να το θυμηθώ, θα το ψάξω και σε κανένα χαρτί, θα το δω το θέμα, όμως κύριε Βουλευτά θα το δω. Ναι, αλλά πήρατε 30% αύξηση από το 23% στο 24% στην επιδότηση. 30% αύξηση, αυξήσατε τα ζώα, πόσα ζώα έχετε στην... Εγώ δεν πάω και πολύ συχνά. Ποιος πάει? Πάνε τα παιδιά, πάει η γυναίκα μου, πάει και η πεθερά μου. Εγώ δεν πάω τόσο συχνά στη μονάδα, γιατί έχω και τον ΕΠΚΠ. Μα ούτε στον ΕΠΚΠ πάτε, Χριστιανέ μου. Τώρα δεν μας είπες ότι πας μια φορά τη βδομάδα, μια φορά στους 3 μήνες, μια φορά στους 4, άρα πρέπει και τα ζωντανά να φάνε, να πιούνε, να τα αρμέξεις, να πάρεις το γάλα, να το πας στο μπακάλι. Πώς γίνεται όλο αυτό? Μόνα τους τα πάνε τα ζώα, μόνα τους τα κάνουν όλα. Είναι και η πεθερά μου εκεί, η πεθερά μου το ξέρει, γιατί ήταν παλιά κόρη γιδοβοσκού και το ξέρει. Και πόσα ζωντανά έχετε? Έχουμε να πάρω τον επιστάτη, γιατί δεν τα έχω μετρήσει τώρα τελευταία. Δεν τα έχεις μετρήσει? Για πόσα ζωντανά πήρες επιδότηση, Χριστιανέ μου? Δεν μέτρησες τα ζωντανά. Ο Τσοπάνης ξέρει ότι έχει 98 πρόβατα. Έτσι και του φύγει ένα, να πούμε, το φάει το τσακάλι ή ο λύκος, τα μετράει 97. Μας το φάει το τσακάλι. Ή μας το κλέψε ο ζωέμπορος. Μας το κλέψε εδώ, οι ζωοκλέφτες. Εσύ δεν τα μέτρησες τα ζωντανά? Πόσα ζωντανά έχεις, πώς τα παίρνεις τα λεφτά? Και πώς ξέρεις ότι σου δώσαν τα λεφτά, τα σωστά λεφτά για το σωστό κεφάλι, άμα έχεις 340 πρόβατα, ότι πήρες 340 και δεν σου φάγανε 2, να πούμε. Σου φάγανε την επιδότηση από 2.
Πώς το ξέρεις αυτό? Θα πάρω τον επιστάτη να το δω, να σας δω. Ωραία. Δεν απαντάει. Λοιπόν, ο πρόεδρος του δικαστηρίου λέει ότι ο μάρτυρας απάντησε. Αυτό μπορεί να πει. Δεν θυμάται. Θα ρωτήσει τον επιστάτη. Αυτό μπορεί να πει. Αυτό μπορεί να πει. Καλά, και εσείς έχετε μια κτηνοτροφική μονάδα στην οποία παίρνετε επιδότηση και έχετε κάνει και μια... είσαστε και αντιπρόεδρος που υπογράφετε την επιδότηση για την κτηνοτροφική σας μονάδα. Αυτό δεν είναι λίγο αντικρουόμενα συμφέροντα? Μετά από το τέτοιο το κοινό, μετά από το σκάνδαλο, μετά από ποιο? Από το σκάνδαλο, μωρέ! Μου φάγεις την ψυχή, μωρή γκιόσα, μου φάγεις την ψυχή. Λοιπόν, από το σκάνδαλο κάναμε ένα master plan για να βρούμε, ας πούμε, αν υπάρχουν και υφίστανται λογιστικά καταρτισμένα και αποδεδειγμένα τα στοιχεία όλα, αν υφίσταται σύγκρουση συμφερόντων όταν ο αντιπρόεδρος έχει και μια κτηνοτροφική μονάδα και υπογράφει την επιδότηση για τον εαυτό του. Και αυτό θα καταλήξει το master plan κάποια στιγμή, θα πει θα το δούμε, ρε παιδί μου, μπορεί να θα το δούμε. Κυριάκος, δεν το γνώρισα, αν υπάρξει σύγκρουση συμφερόντων, δεν το γνώριζα και δεν όφιλα να το γνωρίζω. Δεν το γνώριζα ρε παιδί μου, δεν είμαι και από πάνω εγώ εκεί πέρα από τη στάνη για τα πρόβατα, τι έχει ο κάθε αντιπρόεδρος εκεί και ο πρόεδρος, δεν το γνώριζα και δεν όφιλα να το γνωρίζω. Δεν το γνώριζα. Λοιπόν, ωραία, και εντάξει όλα αυτά. Και βλέπω ότι έχετε πάρει και μια αποκοπή δουλειά, να πούμε, σε ένα δήμο που έχετε κάνει μια μελέτη, λέει, ξέρω εγώ, παροχή υπηρεσιών. Τι μελέτη κάνατε και σε ποιο δήμο? Αυτό ήταν από πέρσι. Κύριε Βουλευτά, το είχαμε κάνει εκεί στα πλαίσια της καινοτόμου αγροτικής ανάπτυξης της διατροφικής αλυσίδας, με ένα master plan το οποίο το έκανα εγώ το έκανα ο ίδιος, με βλέπεις τώρα και τι κεφάλα έχω, εγώ πολλές γνώσεις μέσα. Λοιπόν, το έκανα εγώ και το χρέωσα, να πούμε, 20.000 στο Δήμο, 20.000. Και μου κόψε το τιμολόγιο και εντάξει, το πληρωθήκατε και από εκεί. Καλά ρε φίλε, με συγχωρείς πάρα πολύ. Εσύ είσαι αντιπρόεδρος, έχεις επιχείρηση, παίρνεις επιδοτήσεις, τσιμπάς και 20.000 από κάτι δήμους και κάτι παραπήγματα και κάτι τέτοια από εδώ και από εκεί για να προστατέψεις τις φωλιές του Σκατζόχυρου και την κλανιά του Ασπού. Και πώς θα προλαβαίνεις ρε φίλε όλα αυτά? Πώς θα προλαβαίνεις? Κοιτά κύριε Βουλευτά, και να σας πω ότι ξέρετε κάτι, δύσκολα. Γι' αυτό και κάποιες μέρες, δηλαδή 200 μέρες το χρόνο δεν πάω στον ΕΠΚΠ για να μπορώ να τα προλάβω. Και όπως ξέρετε, εντάξει, και τα λεφτά δεν φτάνουν, είναι τσίμα, ίσα τη βγάζουμε. Στην ουσία δουλεύουμε αφιλοκερδός, γιατί όλα αυτά πήγαινε, έλα, κάνε, ράνε, κόψε χαρτιά, δώσε από εδώ, δώσε από εκεί, κάτι μιζούλες, κάτι μπλουζίτσες, δωράκια, κάτι βραχιολάκια, κάτι τέτοια. Δεν μένει τίποτα κύριε Βουλευτά, δεν μένει τίποτα. Λοιπόν, ο πρόεδρος λέει ότι ο κατηγορούμενος είναι μια χαρά, είναι αθώος, τα είπε όλα, τον κουράσαμε κιόλας, τώρα θα πάει ξεκουραστεί στη Θεσσαλονίκη, θα πάει να πιει μια φραπεδιά, για να φάει μυδοπίλαφο πάνω εκεί στη Καλαμάρια. Λοιπόν, τέλειωσε η συνεδρίαση, θα τα πούμε του χρόνου. Άντε, γεια μας, γεια.